Μια κλήρωση να κάνουμε. Σταμάτα, εκπομπή. Μια κλήρωση. Λοιπόν, κάτσε λίγο. σας καλυφθούμε. Θα τα πούμε τη Δευτέρα. Ποια κλήρωση να κάνουμε. Ένα λεπτό, ένα λεπτό. Δευτέρα, δεν γίνεται τώρα αυτό. Δεν κάτσε, ρε. Βάλτε το μπροστά. Μια κλήρωση, παιδιά. Όποιος πάρει το ποδήλατο αυτό για να μπορείτε να έρθετε Πειραιά. Εσείς οι Παναθηναϊκοί, μια και δεν έχετε μηχανάκια. Τριλάω, ρε, τη ζωή ποδήλατο, θα σε βλέπω και... Άντε, γεια σας. Όλοι Ξάνθη, μέσα από τις ακτίνες. Σήκωσε μια σούζα πρώτη Δευτέρα, αλλαγή στην Τρίτη. Λοιπόν, όλοι Ξάνθη, με τρένα, ποδήλατα, αεροπλάνα, βαπόρια, μηχανάκια, τίγκα όλοι, Ξάνθη. Αφήστε τα φουμπού και πάμε Ξάνθη. Τελειώνεται. Γεια σας. Καλό βράδυ. Γεια σας. Καλό ταξίδι, ό,τι ταξιδέψουμε. Γεια.